με πλήρη συναίσθηση της κρισιμότητας των περιστάσεων, των δημόσιων αγαθών που διακυβεύονται και των ιστορικών συνθηκών που επομίζεται η σημερινή κυβέρνηση, το Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης και Ηλεκτρονικής Διακυβέρνησης και εγώ προσωπικά προσέρχομαι σήμερα για να σας παρουσιάσω σε αδρές γραμμές τις βασικές αλλαγές που επέρχονται στη διοίκηση με το πολυνομοσχέδιο. Επικεντρώνονται σε τρεις βασικά τομείς. Πρώτον, στον τομέα της μετακίνησης των υπαλλήλων του δημοσίου, ώστε να διασφαλίζεται η μέγιστη δυνατή κινητικότητα για το συμφέρον της υπηρεσίας και για την καλύτερη αξιοποίηση των προσόντων τους. Δεύτερον, στο θεσμό της διαθεσιμότητας των δημοσίων υπαλλήλων όταν καταργούνται θέσεις με στόχο την άμεση μετάταξή τους σε υπηρεσίες όπου υπάρχουν ανάγκες. Τρίτον, στην ενίσχυση της πειθαρχικής ευθύνης με την επιτάχυνση και την εντατικοποίησή της. Ως προς τον πρώτο τομέα, πρέπει να τονιστεί ότι επεκτείνεται και διευρύνεται η έννοια του κρατικού υπαλλήλου του νόμου 4024 του 2011. Ο κανόνας ότι ο δημόσιος υπάλληλος παραμένει μετακίνητος στη θέση που αρχικά διορίστηκε διασπάται. Μπορεί να μετακινηθεί εθελούσια ή υποχρεωτικά με σκοπό την καλύτερη αξιοποίηση των προσωπικών του δυνατοτήτων και τη βέλτιστη εξυπηρέτηση του συμφέροντος της δημόσιας υπηρεσίας. Λαμβάνεται βέβαια η μεγαλύτερη δυνατή πρόνοια ώστε η διαδικασία της μετακίνησης να γίνεται με διαδικασίες αντικειμενικές, όσο γίνεται πιο σύντομες, αφού λαμβάνονται υπόψη τα τυπικά και ουσιαστικά προσόντα του υπαλλήλου, η καταλληλότητα για τις θέσεις που θα μετακινηθεί, η οικογενειακή του κατάσταση, τα βιωτικά του συμφέροντα και βέβαια η προσωπική του προτίμηση. Πιστεύω ότι μόνο με το θεσμό της κοινοτικότητας μπορεί να αποφευχθεί μια πολιτική αθρώων, οριζόντιων και τυφλών απολύσεων που είναι και ανεφάρμοστες και ανέφικτες και βέβαια αντισυνταγματικές, αφού ο δημόσιος υπάλληλος μόνο για συγκεκριμένους λόγους που προβλέπει η ισχύουσα νομοθεσία και ο υπαλληλικός κώδικας μπορεί να απολυθεί και βέβαια μόνον εφόσον τηρούνται κάποιες διαδικασίες που επιβάλλονται από το Σύνταγμά μας. Ως προς την πειθαρχική ευθύνη, εντατικοποιούμε και διευρύνουμε τις περιπτώσεις που καθιερώνει ήδη ο υπαλληλικός κώδικας, την αυτοδίκαιη και δυνητική αργία. Καταλαμβάνει και τις περιπτώσεις που ο υπάλληλος παραπέμπεται για σοβαρά ποινικά και πειθαρχικά αδικήματα περί την υπηρεσία στο ακροατήριο ή στο πειθαρχικό συμβούλιο αντίστοιχα. Με τις ρυθμίσεις αυτές που εφαρμόζουν και δεν θεσπίζουν νέα μέτρα, επιτυχάνεται η άμεση προσωρινή απομάκρυσή τους από τις δημόσιες υπηρεσίες μέχρι να κριθούν από τα αρμόδια πειθαρχικά όργανα και τα δικαστήρια. Προβλέπονται παράλληλα μια σειρά από δικαιοκρατικές διαδικασίες για άμεση ή μεταγενέστερη αναστολή του μέτρου της αργίας ή επανεξέταση και ενδεχόμενη άρση του εφόσον διαρκεί επιμακρών. Και βέβαια, το κράτος δικαίου και οι ισχύουσες ακόμα στη χώρα μας δικαιοκρατικές εγγυήσεις του δικουμένου είναι εκεί για να προστατεύσουν τον αδίκως διεκόμενο. Με το μέτρο αυτό θέλουμε να προστατεύσουμε, επιδιώκοντας να καταπολεμήσουμε ένα γενικευμένο κλίμα ανοχής απέναντι στους πειθαρχικά υπόλογους, αλλά και πειθαρχικής χαλάρωσης, τους ίδιους τους υπαλλήλους και το κύρος του δημοσιοϊπαλληλικού λειτουργήματος. Θέλουμε να υπενθυμίσουμε σε όλους τους υπαλλήλους ότι η μονιμότητα δεν είναι προνόμιο προσωπικό, αλλά εγγύηση θεσμική προς το συμφέρον της δημόσιας υπηρεσίας
για να μπορεί να εκπληρώνει ο υπάλληλος απερίσπαστος τα δημοσιοπολιτικά του καθήκοντα. Ο δημόσιος υπάλληλος, ως υπηρέτης του κράτους και του λαού, βαρύνεται με υποχρεώσεις που εξυπηρετούν το δημόσιο συμφέρον. Επειδή βαρύνεται με υποχρεώσεις και καθήκοντα, δικαιούται αξιοπρεπή και εισάξια της υπηρεσίας του αμοιβής ή μισθού. Και βέβαια των δικαιωμάτων που του αναγνωρίζει ο κώδικας. Όσα συνοπτικά και επιγραμματικά ανέφερα συναποτελούν ένα πλαίσιο διαρθρωτικού και πάγιου χαρακτήρα που προτάσεται σήμερα ως προαπαιτούμενο για να υποστηριχθεί το μείζον, που είναι το εγχείρημα της διοικητικής μεταρρύθμισης. Φροντίσαμε έτσι να συμπεριληφθούν οι ρυθμίσεις αυτές που σας προανέφερα στο νομοσχέδιο που ψηφίστηκε προχθές και αποτελεί πλέον νόμο του κράτους, ως ένα πρώτο δείγμα της μεταρρύθμισης που υλοποιούμε. Έτσι, ως άμεσο δείγμα έμπρακτης αναβάθμισης και εφαρμογής του θεσμού της κινητικότητας όπως τον ανέλησα, προβαίνουμε στην κατάργηση ενός περιορισμένου, το τονίζω, περιορισμένου αριθμού θέσεων υπαλλήλων, ορισμένων μόνον κατηγοριών, κλάδων και ειδικοτήτων, για τις οποίες κρίνεται ότι πλεονάζουν και δεν ανταποκρίνονται στις άμεσες ανάγκες των φορέων στους οποίους ανήκουν οργανικά. Το προσωπικό αυτό, που είναι μερικές εκατοντάδες, μετακινείται και δεν απολύεται, το ξανατονίζω, εκεί όπου υπάρχουν διαπιστωμένα κενά και επίγουσες ανάγκες της διοίκησης σε προσωπικό, ιδίως για την εξυπηρέτηση των πολιτών. Θα πρέπει να διευκρινιστεί ακόμη ότι η συγκεκριμένη ρύθμιση αφορά ορισμένες μόνον θέσεις υπαλλήλων που δεν έχουν προσληφθεί με διαγωνισμό ή με διαδικασία επιλογής σύμφωνα με προκαθορισμένα και αντικειμενικά κριτήρια υπό τον έλεγχο ανεξάρτητης αρχής ή με άλλες ειδικές διαδικασίες επιλογής που περιβάλλονται με αυξημένες εγγυήσεις διαφάνειας και αξιοκρατίας. Το δηλώνω. Με την αναγκαστική μετακίνηση σε άλλη υπηρεσία και τη θέση σε διαθεσιμότητα για μικρό χρονικό διάστημα, δεν αμφισβητείται η νομιμότητα των προσλήψεων αυτών. Η διαθεσιμότητα υπάρχει εξάλλου και ρυθμίζεται στον υπαλληλικό κώδικα από τώρα και δεκαετίες και αυτή τη διαθεσιμότητα εφαρμόζουμε. Ποιους αφορά όμως ειδικότερα η ρύθμιση? Αφορά αποκλειστικά και μόνον τους υπαλλήλους που υπηρετούν με σχέση εργασίας ιδιωτικού δικαίου αορίστου χρόνου και όχι το μόνιμο προσωπικό. Αφορά μόνον υπαλλήλους δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης και μόνον υπαλλήλους των ειδικοτήτων διοικητικού λογιστικού, διοικητικού οικονομικού και διοικητικών γραμματέων. Ταυτόχρονα, για να διασφαλίσουμε ότι δεν θα προκληθεί αναστάτωση ή βλάβη στις υπηρεσίες από όπου προέρχονται οι υπάλληλοι και κυρίως για να διασφαλίσουμε την παροχή υπηρεσιών προς πολίτες, προβλέψαμε μια σειρά από περιορισμούς ώστε οι μετακινήσεις να είναι σαφώς προσδιορισμένες και ο αριθμός τους να είναι πράγματι περιορισμένος. Δεν θα σας κουράσω με τους περιορισμούς αυτούς. Πιστεύουμε ότι έτσι διασφαλίζεται με τον τρόπο αυτό ότι καμία υπηρεσία δεν θα στερηθεί το αναγκαίο προσωπικό της. Τέλος, μεριμνήσαμε να εξαιρεθούν από την εφαρμογή ευαίσθητες υπηρεσίες όπως οι φορείς κοινωνικής ασφάλισης και φροντίδας, τα νοσοκομεία, ο ΑΕΔ, καθώς και αρχαιολογικοί χώροι και μουσεία, δηλαδή οι υπάλληλοι που υπηρετούν στη Γενική Γραμματεία Πολιτισμού του Υπουργείου Παιδείας. Πρέπει να τονιστεί με έμφαση προς κάθε κατεύθυνση, προς τους πολίτες, αλλά και προς τους ανθρώπους της ίδιας της διοίκησης, ότι στις ρυθμίσεις που καταθέσαμε υπάρχουν όλες εκείνες οι απαραίτητες εγγυήσεις προκειμένου η διαδικασία της μετακίνησής τους να υλοποιηθεί, όχι μόνο με τον πιο αντικειμενικό, αλλά και με τον ταχύτερο δυνατό τρόπο. Δεν είναι δυνατόν να χάσουμε χρόνο. Οι υπάλληλοι πρέπει να μετακινηθούν άμεσα
και τα κενά, τα πολλά κενά που έχουμε σε πάρα πολλές υπηρεσίες να καλυφθούν το συντομότερο. Έχουν προβλεφθεί αυστηρές προθεσμίες για την υλοποίηση αυτής της διαδικασίας και για τα αρμόδια όργανα και για τις υπηρεσίες της διοίκησης, αλλά και το ίδιο το Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης. Η τάχιστη υλοποίηση αυτής της διαδικασίας αποτελεί στίχημα που πρέπει να κερδιθεί με την ενεργό συνδρομή της ίδιας της διοίκησης. Τελειώνοντας, θέλω να πω τούτο. Γνωρίζω ότι είμαστε ακόμη στην αρχή μιας γιγάντιας προσπάθειας και ότι όλα αυτά που κάνουμε είναι λίγα, ελάχιστα σε σχέση με αυτά που χρειάζεται να γίνουν για να αλλάξει ριζικά το κράτος και η διοίκηση. Τα προβλήματα είναι πολλά, πολύπλοκα και δυσθεώρατα. Πάντως ξεκινήσαμε. Υπάρχει σχέδιο και είμαστε αποφασισμένοι να προχωρήσουμε. Δεν θα σταματήσουμε, δεν θα παρατηθούμε από την προσπάθεια. Ό,τι κάνουμε, το κάνουμε με τις δικές μας δυνάμεις, τις ελληνικές δυνάμεις, με πενιχρά έως ανύπαρκτα μέσα, με άξια στελέχη της ίδιας της διοίκησης. Στηριζόμαστε και προσβλέπουμε στη συνένεση και συμμετοχή όλων των υπαλλήλων και της διοίκησης συνολικά. Επιδιώκουμε μέσα από το χάος και την καθολική αβεβαιότητα να βάλουμε κάποιες στέρεες βάσεις που δύσκολα ανατρέπονται και να βάλουμε κάποια τάξη στην αταξία, στη χαλάρωση δομών, ευθυνών και συμπεριφορών. Δεν θέλουμε ωστόσο να δημιουργήσουμε αυταπάτες και φρούδες ελπίδες. Η προσπάθεια για να πετύχει απαιτεί μεγάλη συνένεση και συμμετοχή. Οφείλουμε να την αναλάβουμε όλοι μας και από κοινού, υπερβαίνοντας κομματικές, παραταξιακές ή ιδεολογικές προκαταλήψεις. Να βαδίσουμε συντεταγμένα ως δημοκρατική πολιτεία με αποφασιστικότητα, υπευθυνότητα και σύνοση. Κοινή γάρη τύχη και το μέλλον ευβίωνο μόνον εφόσον αγωνιστούμε από κοινού για το κοινό καλό. Ο τόπος και το πολίτευμα στάθηκαν μέχρι σήμερα όρθια παρά τις τρομακτικές και τραγικές δοκιμασίες που έχει υποστεί ο ελληνικός λαός τα 3 τελευταία χρόνια. Ο λαός υπομένει και περιμένει, προσδοκά παρά τα όσα έχει τραβήξει. Ας φανούμε αντάξει της εμπιστοσύνης του, χαράσσοντας έναν άλλο δρόμο, διαφορετικό δρόμο και δίνοντάς του μια νέα, ελπιδοφόρα και σίγουρη προοπτική. Σας ευχαριστώ πολύ.